Παράδειγμα, 102,2 FM στέρεο και εκεί στην άλλη άκρη τηλεφωνικής μας γραμμής έχουμε τη χαρά και τιμή να επικοινωνήσουμε με τον πρώην Υπουργό και πρώην Βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Χρήστο Θεοδόρου. Κύριε Θεοδόρου, καλή σας μέρα. Καλημέρα, κύριε. Και πρώην Δήμαρχο, έτσι μην το ξεχνάμε, και Περιφερειάρχη. Ευχαριστώ πολύ για τους τίτλους, έχω ξεχάσει πώς. Τους έχετε ξεχάσει, αλλά δεν πάβουν να ισχύουν αυτοί. Βεβαίως, και δεν έχω ξεχάσει και τον κόσμο της περιοχής, ο οποίος παραμύγεται επί τόσα χρόνια από ανθρώπους που τον δουλεύουν, θα το πω ξεκάθαρα. Ακούς καλά? Ναι, μια χαρά. Και για μια ακόμη φορά προσπαθούν να τον ξαναδουλέψουν. Γιατί αισθάνεστε ότι έχετε θυγεί επί προσωπικού? Έπεσαν στα αυτιά μου ότι ο σημερινός δήμαρχος του Δήμου Κίμου Σαλιβερίου, μη έχοντας άλλα προσχήματα για να πείσει τον κόσμο να τον ψηφίσει, επανέρχεται στην παλιά συνταγή για να χτυπήσει την οικογένεια και προσωπικά εμένα, λέγοντας διάφορες μπουρδες, να το πω έτσι, γιατί το έχει αυτό να λέει μπουρδες, όπως εχθές το βράδυ έμαθα στο εκλογικό κέντρο που έκανε τα εγγένεια στην Κονίστρα, ανέφερε για ανθρώπους που έχουν καράβια, βίλες και αυτοκίνητα. Θέλω να πω σε αυτό, κύριε Μπότση, να πω στον κύριο Θωμά, ότι αυτοί που έκαναν καράβια έχουν επιχειρήσει 110 χρόνια με φορολογημένα λεφτά και για σιρτάρι τους είχαν πάντα το σιρτάρι το δικό τους και ό,τι έχουν κάνει το έχουν κάνει με τον ιδρώτα τους και την αξία τους και όλα αυτά τα χρόνια αυτοί οι άνθρωποι ό,τι φτιάχνουν παίρνουν κόσμο από την περιοχή και δουλεύει στις δουλειές τους. Κάποιοι άλλοι όμως έχουν βρει άλλο σιρτάρι, γιατί ήδη δεν έχουν σιρτάρι, δεν έχουν μαγαζί να βγάλουν λεφτά και προσπαθούν και ξοδεύουν από τις πλάτες του ίδιου του λαού που τους ψηφίσει. Όλα αυτά τα χρόνια που είπε εχθές το βράδυ ότι ενώ είχαν δύναμη και δεν έκανε τίποτα, θέλω να το υπενθυμίσω ότι το χρυσό γυμναστήριο που κατά κόρον το χρησιμοποιεί το έχω φτιάξει εγώ με δικά μου χρήματα και χρήματα των πολιτών της Κίνης. Το εργοστάσιο που μέχρι σήμερα δουλεύει, έστω και υπολειτουργώντας, το έχει φτιάξει ο Θοδόρο Χρήστος. Και ο κύριος αυτός δεν βγήκε, δεν έκανε ούτε μία συγκέντρωση για το εργοστάσιο της Κίνης. Κρύβεται πίσω από άλλα πράγματα. Θέλω να πω λοιπόν να σταματήσω. Ποιο εργοστάσιο, λέτε για την ηλεκτρομηχανική? Ακριβώς. Εγώ όσα χρόνια, για να την υπενθυμίσω ότι εγώ όταν έκανα έργα δεν είχα χρήματα. Αυτός έχει χρήματα, του έχουν δώσει πολλά χρήματα, αλλά δεν έχει κάνει κανένα έργο. Μας πει ένα έργο που έχει ολοκληρώσει όλα αυτά τα χρόνια. Και όταν έφυγα από τη Δημαρχία, άφησα και υπόλοιπο στον επόμενο δήμαρχο. Και είχε υποσχεθεί όπως και εγώ θα άφηνε το μισθό του στη Δημαρχία, αλλά δεν το είδα όλα αυτά τα χρόνια. Ας μην με βάζει λοιπόν απέναντι, δεν είμαι υποψήφιος εγώ. Έχει άλλον υποψήφιο να αντιμετωπίσει. Και ας μην ξεγελάει τον κόσμο, μην προστρέφει τον κόσμο σε άλλες κατευθύνσεις. Αυτός που είναι αντίπαλός του είναι ο εαυτός του. Και απέναντί του έχει τον Βουραντά το Θανάση, δεν έχει εμένα. Και λυπάμαι πολύ που δεν του κάνω το χατήρι να με είχε αντίπαλο και θα του έλεγα εγώ του κύριο Θωμά που θα ήταν τώρα που προσπαθεί να ξεγελάσει τον κόσμο. Να μας πει τι έχει κάνει όλη αυτή την περίοδο που ήταν δήμαρχος και τι έκανε και την τελευταία περίοδο. Όπως κύριε Γκότση να μας πει γιατί έβγαλε στη χώρα τα έξοδα και τα πόσα πρόσταγε ο Δήμος Σαλιβερίου και έβαλε στο στόχαστρο την Κατερίνα την Καράπα, όταν η Κατερίνα η Καράπα πρόσταγε μόνο 1.800 και ο κύριος αυτός πρόσταγε 6.700. Να τελειώσουν αυτά κύριε Γκότση. Αυτά ο κόσμος δεν τα τρώει, δεν τρώει του το αυτό πλέον. Ο Θωμάς είναι πολύ λίγος να δείξει εμένα. Το έχω ξαναπεί. Αυτοί που έχουν κάνει ό,τι έχουν κάνει, τα έχουν κάνει με τον ιδρώτο τους και με τις επιχειρήσεις τους. Ο ίδιος να μας πει από που τα έκανε. Εγώ δεν έστειλα τα παιδιά μου στην Αμερική να σπουδάσουν, που μπορούσα να το έχω κάνει, γιατί είχα την οικονομική δυνατότητα. Αυτό να του πείτε εκ του κυράζει, να αφήσει αυτά που ξέρει. Και εγώ αν αλλάζουμε αυτοκίνητα, θα αλλάζουμε από τον ιδρώτα μας. Ο ίδιος και η οικογένειά από που θα αλλάζει να μας πει.
Με ακούτε έτσι λίγο εκνευρισμένο. Ναι, σας ακούω εκνευρισμένο. Γιατί ακούω που γυρίζει βάζει πάλι απέναντι εμένα. Γιατί δεν μπορεί να χτυπήσει, δεν μπορεί να πει τίποτα άλλο. Ο Μπουραντάς δεν έχει καμία σχέση με μένα. Ναι. Ο Μπουραντάς δεν έχει καμία σχέση με μένα. Ο Μπουραντάς είναι σημερινός αντιπεριφερειάρχης. Έχει κάνει 3 τετραετίες εκλεγμένος νομάρχης του νομού της Εύβοιας και δεν μπορεί να λου την μπάλα να βγει να πει στον κόσμο τι θα κάνει και γιατί δεν έκανε τίποτα μέχρι τώρα. Εγώ δεν είμαι ο αντίπαλος του, εγώ δεν είναι απέναντί μου. Να τελειώσουν αυτά τα πράγματα. Προσπαθεί να παγιδεύσει τον κόσμο. Τελειώσαμε αυτά. Αυτά έχουν τελειώσει. Να πάει με συγκεκριμένες πρωτοβουλίες και να πει τι έκανε όλα αυτά τα χρόνια και τι πρόκειται να κάνει, να πει το πρόγραμμά του. Εγώ δεν είμαι το πρόγραμμά του. Εγώ δεν είμαι ο σάκος του Box. Και αν είναι εκεί και έτσι θα του κάνω και αγωγή για αυτά που λέει. Θα προσφύγετε δηλαδή με αγωγή? Δεν θα του κάνει το χατήρι μέσα στην προεκλογική περίοδο. Αλλά συλλέγω όλα αυτά που λέει και όταν τελειώσουν οι εκλογές θα τον εσύρω στα δικαστήρια να αποδείξει αυτά που λέει. Δεν έφτιαξε κανένας. Όλοι περίμεναν. Έλεγε διέβη και αυτός και η παρέα του ότι τώρα θα δείτε, ο Τσοβατζόπουλος τώρα θα δείτε. Έβαλε και το Μαρκόπουλο να πάει να μου κάνει και ότι για offshore και για τέτοια. Φάγαν όλη τη μούρη της, δεν πρόκειται να με δείξει κανέναν. Δεν μπορεί να με δείξει κανέναν. Δεν φοβάμαι κανέναν. Ήμουνα πάντα καθαρός και κανένας δεν μπορεί να με σπηλώσει. Και αυτός είναι πολύ λίγος να με σπηλώσει. Ο κύριος Μαρκόπουλος τι σας έκανε δηλαδή? Βγήκε για καθ' υπόδειξη του ιδίου, βγήκε να μου πει ότι έχω offshore εταιρείες, ότι έχω ακίνητα, ότι έχω... Αυτό σε λίγο θα λογοδοτήσει, ήδη έγινε το δικαστήριο. Έγινε η αγωγή, εκδικάστηκε σε λίγο να ακούσετε και τα επιχείρια. Για τον κύριο Μαρκόπουλο λέτε? Ακριβώς, γιατί και αυτό είναι τον παγίδευσε ο κύριος Θωμά. Τον έστειλε να λέει βλακίες και να ανακοινώνει. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Να σας ευχηθούμε καλό Πάσχα. Θέλω να σας πω κύριε Κώτσι, Βεβαίως. πριν κλείσω, ότι εγώ δεν θα πω στο τρυπάκι αυτό. Θα τοποθετηθείτε εσείς σε σχέση με τις εκλογές και την περίοδο την οποία θα διανύσουμε και θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον? Να σας εξηγήσω κάτι. Εγώ όπως όλοι οι δημότες του Δήμου Κίμης Αλιβεριού έχω το δικαίωμα και την υποχρέωση να στηρίξω αυτό που θέλω εγώ. Αυτοί που προσπαθούν να με κάνουν εμένα κέντρο και συγκεκριμένα από εμάς, δεν κρύβομαι πλέον. Ο Θωμάς δεν θα με κάνει εμένα κέντρο βάρους, ούτε σάκο του Box, γιατί δεν μπορεί να πει τίποτα άλλο. Ο κύριος Θωμάς να εξηγεί στον κόσμο γιατί έχει τόσο μεγάλο άνοιγμα ο Δήμος, πού έχουν πάει τα χρήματα, πώς ξοδεύει τόσα χρήματα για τις ομάδες και από ποιο σιρτάρι θα βγάζει αυτά τα λεφτά. Εμείς έχουμε μια ομάδα την οποία χρηματοδοτούμε εμείς με δικούς μας πόρους. Να μας πει και ο ίδιος από πού βρίσκει τα λεφτά και από ποια χρήματα ξοδεύει όλα αυτά τα λεφτά που χρησιμοποιεί για τον αθλητισμό. Να μας πει γιατί έχει αφήσει τόσο μεγάλο χρέος και γιατί χρωστάει τόσα πολλά στον κόσμο. Κύριε Κότσι, τέτοια ερωτήματα να του βάλει ο κόσμος. Αντί να τον χειροκροτεί που λέει πού βρήκαν τα λεφτά, αυτοί που βρήκαν τα λεφτά και τους έχουν ελέγξει και έχουν και τις δηλώσεις τους, έχουν και τα πόθεν έχεις τους καθαρά και όλα. Αυτοί που χρησιμοποιεί είναι καθαροί, δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Να μας πει ο ίδιος από ποιο σιρτάρι βγάζει τα λεφτά και χρησιμοποιεί και εξοδεύει. Εγώ δεν έχω να κρύψω τίποτα, δεν είναι καθαρές και οι δηλώσεις μου είναι αναρτισμένες και το πόθεν έσχες μου και όλα μου. Και ό,τι έχω κάνει είναι λεφτά δικά μου. Και ο κύριος Θεοδόρου και η οικογένειά του, ό,τι έχουν κάνει, το έχουν κάνει από δικά τους χρήματα και βοηθάνε τον κόσμο της περιοχής, δεν παίρνουμε από αλλού. Ό,τι φτιάχνουμε παίρνουμε κόσμο από εκεί. Έχουμε οικογένειες από εκεί. Αυτοί δεν έχουν, αυτοί τραβάνε από το δημόσιο όλοι, είναι διορισμένοι και κάνουν και τους καμπόσους από πάνω. Αυτά να τελειώσουν. Να πάει στον κόσμο να πει την αλήθεια. Να πει το πρόγραμμά του. Το πρόγραμμά του δεν είμαι εγώ. Αν ήμουν εγώ υποψήφιος απέναντί του, να έλεγε ότι ήθελα το ειδήξα να το αντιμετωπίσω. Τώρα όμως δεν θα πηγαίνει για τις πλαγίες οδού, γιατί θα παίρνει απάντηση. Από εδώ και πέρα ό,τι λέει και αφορά εμένα θα παίρνει απάντηση ο κύριος Θωμάς. Θα τα πείτε αυτά που ξέρει.
Τελειώσαν αυτά. Να πει στον κόσμο καθαρά, να πει στο Αλιβέρι τι έχει κάνει. Στο Δίστο, στο Ακριεζά, στο Αυλωνάρι, στην Ίστρα, στην Κίμη, να μας πει τι έφτιαξε όλα αυτά τα χρόνια. Να φύγει την οικογένεια Θεοδωρού. Δεν έχει καμία δουλειά με τις εκλογές της οικογένειας Θεοδωρού. Έχει να αντιμετωπίσει τον Μπουραντά και τα προβλήματα τα δικά του, τα προσωπικά. Τα διέξοδα τα δικά του. Να μην παίρνει γράμματα στον αντιδήμαρχό του γιατί έδωσε αναθέσει στο γιο του 100.000 και να ρωτάει τον αντιδήμαρχο, κύριε αντιδήμαρχα, είναι ο γιος σας, ο παπάς. Θα είναι γελία πράγματα. Είναι, δηλαδή υποτιμά την νοημοσύνη του κόσμου. Τελειώσαν αυτά. Έχει να αντιμετωπίσει έναν άνθρωπο απέναντι του που είναι γνώστης της τοπικής αυτοδιοίκησης. Είναι εκλεγμένος 3 και 4 από όλο τον ευρωπαϊκό λαό. Αυτό είναι να αντιμετωπίσει. Εγώ δεν είμαι υποψήφιος. Κύριε Θεοδόρου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία και καλό Πάσχα. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Θα τα πούμε και τις ημέρες του Πάσχα. Βεβαίως, να είστε καλά.